Γεια σας φίλοι μου, welcome to Gastronomic Center Services and to Pare Home Cooking. Σήμερα θα φτιάξουμε έναν ωραίο χοιρινό καπνιστό γκάμο με διάφορα άλλα υλικά τα οποία έχουμε στο τραπέζι μας. Είναι πάρα πολύ λίγα τα υλικά μας φίλοι μου και θα φτιάξουμε μια πολύ εύκολη και γρήγορη συνταγή. Τώρα, εδώ έχω δύο τηγάνια πάνω τα οποία θα ξεκινήσω να φτιάχνω τις συνταγές μου. Εδώ είχαμε πει έχουμε το χοιρινό μας στο γκάμο, το οποίο θα προσθέσω λίγο αλατάκι και λίγο πιπεράκι. Βλέπετε, είναι πολύ απλή φίλοι μου συνταγή να φτιάχνετε με διάφορα κρέατα στο σπίτι σαν και αυτές που φτιάχνουμε καθημερινώς. Τώρα, έχω προσθέσει στο γάμα μου εδώ αλάτι και πιπέρι. Τώρα, στο άλλο μου τηγάνι θα ξεκινήσω να φτιάχνω ένα πολύ ωραίο τσάτνι συνοδευτικό για το χοιρινό μου. Τώρα, το λάδι μου εδώ είναι πάρα πολύ ζεστό, το τηγάνι μου με συγχωρείτε. Τώρα, εδώ είχαμε πει έχουμε κρεμμύδι φίλοι μου, το οποίο θα το τοποθετήσω μέσα στο τηγάνι μου. Βλέπετε με αυτόν τον τρόπο. Θέλω να τσιγαρίσω φίλοι μου τα υλικά μου. Βλέπετε. Επίσης εδώ φίλοι μου έχω κόκκινο cabbage, το οποίο θα ρίξω και αυτό μέσα. Βλέπετε φίλοι μου τι εύκολη συνταγή θα φτιάξουμε σήμερα. Τώρα, με αυτόν τον τρόπο θα περιμένουμε τα υλικά μας να μαράνουν, να πάρουν έτσι έναν ωραίο χρώμα και να δείτε φίλοι μου θα φτιάξουμε μια πολύ ωραία συνταγή σήμερα. Εδώ έχουμε ginger και σκόρδο, το οποίο τι θα κάνω, επειδή τα θέλω να είναι μέσα στη συνταγή μου, να τα νιώσει ο άλλος όταν τα τρώει, θα τα κόψω σε μικρές λεπτές πέτρες, βλέπετε, πολύ εύκολα, και θα τα τοποθετήσω μέσα στο τηγάνι μου. Βλέπετε με αυτόν τον τρόπο φίλοι μου, να πάρουν όλες τις μυρωδιές και τις ουσίες. Εδώ έχω ασπάραγκους φίλοι μου, τα οποία θα προσθέσω μέσα τα ασπάραγκους μου στο τέλος, για να δείτε πώς θα το κάνουμε. Εδώ έχουμε mango and chili sauce, dark soy sauce και επίσης έχουμε και balsamic vinegar που θα φτιάξουμε την σάλτσα μας για το χοιρινό μας. Τώρα, εδώ πίσω στο τηγάνι μας, βλέπω ξεκίνησαν τα υλικά μου να τσιγαρίζονται. Πολύ ωραία, έχουν ξεκινήσει να παίρνουν το χρώμα με συγχωρείτε. Τώρα, σε αυτόν το τηγάνι φίλοι μου, θα προσθέσω πολύ λίγο ελαιόλαδο για να κάνουμε και το gammon steak, τον γκρίλοφα μας να μας δώσει έτσι ωραία τα χρώματα. Βλέπετε με αυτόν τον τρόπο. Ανακατεύουμε συνεχώς. Βλέπετε τι ωραία χρώματα φίλοι μου θα δημιουργήσουμε σήμερα. Επίσης σε αυτή τη συνταγή φίλοι μου θα προσθέσω και μήλο. Βλέπετε έναν ωραίο γλυκό μήλο, θα του δώσει μια πολύ ωραία γεύση. Τώρα θα αφαιρέσω στη μέση τα κουκούτσια, βλέπετε με αυτόν τον τρόπο. Και τώρα θα το καθαρίσω. Βλέπετε. Και θα το κόψω σε μικρά κεβάρια, το οποίο θα σοκάρω μαζί με το κρεμμύδι μου και τα διάφορα άλλα υλικά τα οποία έχω ρίξει στο τηγάνι μου. Να δείτε φίλοι μου, θα είναι μια πολύ εύκολη και γρήγορη συνταγή. Βλέπουμε. Εδώ έχουμε καθαρίσει και το μήλο μας. Θα μαζέψω αυτά από εδώ. Okay. Και μπορούμε να τα κόψουμε ή σε φέτες ή σε μικρά κεβάκια φίλοι μου. Αυτό εναπόκειται σε εσάς, αλλά είναι καλά να κόβουμε τα λαχανικά μας το ίδιο μέγεθος για να έχουν το ίδιο χρόνο ψησίματος. Τώρα, πίσω στο τηγάνι μας, βλέπουμε ότι έχουν ξεκινήσει ήδη να καραμελώνουν. Βλέπετε με αυτόν τον τρόπο. Βλέπετε έχουν ξεκινήσει να καραμελώνουν όλα τα χόρτα μου. Τώρα, σε αυτό το σημείο φίλοι μου, θα κόψω το μήλο μου σε μικρές φερτές. Δεν χρειάζεται να είναι πάρα πολύ, γιατί το θέλουμε να είναι και λίγο τραγανό το μήλο μας. Βλέπετε με αυτόν τον τρόπο. Εδώ πίσω στο τηγάνι μας. Πολύ ωραία. Και τώρα θα προσθέσουμε τα διάφορα αρωματικά τα οποία θα μας δώσουν την γεύση. Τώρα, εδώ το τηγάνι μας είναι πάρα πολύ ζεστό και θα πάρουμε το φιλέτο μας και θα το τοποθετήσουμε έτσι ωραία μέσα στο τηγάνι μας. Βλέπετε είναι πολύ εύκολη φίλη μου συνταγή. Να δείτε πόσο γρήγορα θα φτιάξουμε τη συνταγή αυτή. Τώρα, εδώ θα ρίξω λίγο αλατάκι. Βλέπετε, δεν θα ρίξω πάρα πολύ αλάτι διότι έχουμε το καπνιστό χοιρινό το οποίο είναι αλμυρό και επίσης το dark soy sauce το οποίο και αυτό επίσης είναι αλμυρό. Θα προσθέσω και λίγο
φρεσκοτριμμένο πιπέρι, βλέπετε με αυτόν τον τρόπο, και θα αφήσω όλα μου τα υλικά, φίλοι μου, να τσιγαριστούν μαζί, βλέπετε. Πολύ ωραία. Βλέπετε, φίλοι μου, φτιάχνουμε διάφορες chili and sweet and sour flavors με χοιρινά. Μπορεί να φτιάξουμε και επίσης διάφορες συνταγές με ψάρι. Δεν είναι ανάγκη να είναι μόνο κρεατικό. Τώρα, εδώ πίσω στο τηγάνι μας, φίλοι μου, βασικά τι θέλουμε? Να δημιουργήσουμε ωραίες γραμμές στο κρέας μας. Θα το δείτε, φίλοι μου, πώς θα το κάνουμε. Εδώ βλέπω τα vegetables μου έχουν ξεκινήσει να μαραίνουν. Βλέπετε με αυτόν τον τρόπο. Πολύ ωραία. Τώρα, θα αφήσουμε εδώ το μήλο μας να πάρει έναν ωραίο glaze και θα τοποθετήσουμε λίγο βούτυρο για να του δώσουμε αυτή τη γυαλάδα και τη γεύση στα λαχανικά τα οποία έχουμε προσθέσει, φίλοι μου, μέσα στο τηγάνι μας. Βλέπετε, με αυτόν τον τρόπο. Πολύ ωραία. Τώρα, είναι καλά, φίλοι μου, να παίρνετε ανοιχτά τηγάνια για να ψήνονται όλα τα υλικά μας σωστά την ώρα που τα μαγειρεύουμε. Τώρα, εδώ πίσω στο κρύβοφαν μας, πολύ ωραία, βλέπετε ξεκινήσαν και παίρνουν τις γραμμές τις οποίες θέλουμε στο χοιρινό μας τον κάμο. Κοιτάξτε, φίλοι μου, το έχω χαράξει και έχω αφήσει το λίπος πάνω, το οποίο θα δώσει όλη τη γεύση και τη μυρωδιά σε αυτή τη συνταγή, με συγχωρείτε, που θα φτιάξουμε σήμερα. Τώρα, βλέπουμε, τα υλικά μας ξεκίνησαν ήδη να καραμελώνουν. Βλέπετε, έχουν ξεκινήσει να πάρουν το χρώμα. Θα θέλουμε να είναι ωραία και τραγανά. Και να δείτε, φίλοι μου, πώς θα σερβίρουμε αυτή μας την συνταγή. Τώρα, θα μετακινήσω αυτόν εδώ. Βλέπετε, πολύ ωραία. Και τώρα, εδώ, φίλοι μου, θα συνεχίσω να δείτε πώς θα κάνουμε το reduction με το κόκκινο μας το κρασί. Βλέπετε, εδώ έχουμε ένα φλιτζάνι κόκκινο κρασί, το οποίο θα ρίξω μέσα στο τηγάνι. Βλέπετε, τώρα γίνεται το reduction με το κρασί και δίνει αυτή την ωραία γεύση. Τώρα σε αυτό το σημείο θα ρίξω περίπου μισή κουταλιά soy sauce. Βλέπετε. Και επίσης 2-3 σταγονίτσες από balsamic vinegar για να δώσει αυτόν το kick. Βλέπετε, πολύ ωραία. Τώρα σε αυτό το σημείο θα μετακινήσω το τηγάνι μου εδώ. Βλέπετε, με αυτόν τον τρόπο. Βλέπετε, φίλοι μου, τα χρώματα, οι γεύσεις που δημιουργούνται μέσα στα αυτά τα ωραία αρωματισμένα λαχανικά τα οποία έχουμε προσθέσει μέσα. Μπορώ να νιώσω, φίλοι μου, αυτήν την ωραία την μυρωδιά. Σε αυτό το σημείο, φίλοι μου, θα προσθέσω περίπου μισό φλιτζάνι νερό για να του δώσω την υγρότητα και να ψηθούν τα υλικά μου με αυτές όλες τις ουσίες και τις μυρωδιές τις οποίες έχουμε προσθέσει μέσα. Τώρα, εδώ πίσω στο χοιρινό μας μπορούμε, φίλοι μου, να ψήσουμε το κρέας μας από όλες τις πλευρές με αυτόν τον τρόπο. Το βλέπετε στην οθόνη σας. Είναι καλά, φίλοι μου, να ψήνουμε τα κρέατα μας σε δυνατή φωτιά για να κρατάμε όλους τους χυμούς και να είναι ωραία και μαλακά και να μην μας στεγνώνουν. Βλέπουμε. Σε αυτό το σημείο, φίλοι μου, τι θα κάνουμε? Τώρα, σε αυτό το σημείο είχαμε πει έχουμε και ασπάραγκους εδώ, τα οποία θα ρίξω μέσα. Λίγα ασπάραγκους, θα το δείξω τώρα στη οθόνη σας. Είναι πολύ εύκολη, φίλοι μου, συνταγή. Βλέπετε, τώρα όλα τα υλικά είναι στο τηγάνι μας. Θα περιμένουμε να ψηθούν έτσι ωραία για να τραβήξουν και να κατεβάσουν όλες τις μυρωδιές. Τώρα, εδώ πίσω στο τηλέφωνο μας, βλέπετε, ξεκινήσαμε να παίρνουμε ένα πολύ ωραίο χρώμα, φίλοι μου, βλέπετε. Και σύντομα θα είμαστε πάρα πολύ έτοιμοι. Τώρα, εδώ έχω mango chili, φίλοι μου. Εσείς μπορείτε να χρησιμοποιήσετε, με συγχωρείτε, οτιδήποτε γλυκό chutney έχετε στο σπίτι σας. Θα προσθέσω περίπου 1 με 1,5 κουταλιά mango chili και θα το αφήσω εκεί με αυτόν τον τρόπο, βλέπετε.
να πάνε όλες οι μυρωδιές παντού. Πολύ ωραία. Και σύντομα φίλοι μου θα είμαστε έτοιμοι να παρουσιάσουμε αυτήν την ωραία συνταγή. Πολύ ωραία. Επίσης φίλοι μου μπορούμε να πούμε ότι μπορούμε να ψήσουμε και το κρέας μας κάνοντας το πρώτα στο τηγάνι και μετά τοποθετώντας το μέσα στη σάλτσα μας για να τραβήσει και να πάρει αυτόν το ωραίο το place και να ψηθεί σωστά σε αυτά όλα τα αρωματικά vegetables τα οποία κάναμε στο τηγάνι μας. Τώρα, σε αυτό το σημείο βλέπουμε φίλοι μου το κρέας μας πως έχει πάρει ωραία τις γραμμές. Τώρα όμως θα ψήσω και θα καραμελώσω αυτόν το φατ που έχει πάνω στο γύρο του φιλέτου μας για να πάρει αυτήν την ωραία φίλοι μου γεύση. Βλέπετε με αυτόν τον τρόπο καραμελώνουμε το κρέα μας από όλες τις πλευρές και το τσιγαρίζουμε να πάρει έναν ωραίο, μα πολύ ωραίο χρώμα. Τώρα, αυτό φίλοι μου θα το τοποθετήσω μέσα στη σάλτσα μου. Βλέπετε με αυτόν τον τρόπο. Okay. Πολύ ωραία. Και θα το βάλω σε χαμηλή φωτιά. Μπορούμε να πούμε φίλοι μου ότι μπορούμε να το κλείσουμε για 5 με 10 λεπτά από πάνω για να τραβήξει όλες τις μυρωδιές και όλες τις ουσίες τις οποίες προσθέσαμε φίλοι μου μέσα. Σε αυτόν όμως το σημείο θα σας το δείξω και στην οθόνη σας να το δείτε πώς είναι. Βλέπετε φίλοι μου πώς έχουμε δημιουργήσει διάφορα λαχανικά sweet and chili flavors σήμερα. Τώρα, φίλοι μου θα πάμε σε ένα μικρό διάλειμμα και θα επιστρέψουμε πίσω για να τελειώσουμε αυτήν τη συνταγή που φτιάξαμε σήμερα. Θα τα πούμε σε λίγο φίλοι μου για το τέλειο της συνταγής μας. Γεια σας.